Άρχοντα, κύριε μουσικοδιδάσκαλε, κύριε Θεοδωρίδη, συνάδελφοι, ηρωψάτες και αγαπητοί πιστοί, καλησπέρα σας. Με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου με το πολίτο μας, συγκεντρωθήκαμε απόψε για προσευχή και για να τιμήσουμε τον προστάτη Άγιο του Συλλόγου μας, τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό, καθώς και την Αγία Βαρβάρα. Χρόνια πολλά σε όλους που γιορτάζουν, φυσικά σε όλους και τις επερχόμενες γιορτές. Ο Σύλλογος των Ηρωψατών Σικάγου έχει την τιμή να επωνομάζεται με το όνομα του Μεγάλου Αγίου της Εκκλησίας μας, από τον 7ο και 8ο αιώνα, τον Άγιο Ιωάννη Δαμασκηνό. Ποιος ήταν ο Άγιος Ιωάννης και από πού να αρχίσει κανείς να μιλάει για αυτόν τον Άγιο? Ακόμη και οι ύμνοι της Εκκλησίας που πριν από λίγο ακούσαμε, δεν ξέρω σε τι να εστιαστούν. Το ακούσαμε στην πρώτη ομάδα ύμνων που λέγονται και κραγάρια. Τι σε ονομάσουμε, ακούμε τους ύμνους να λένε, δηλαδή τι να πρωτοποιεί κανείς για σένα, Άγιε Ιωάννη. Τι σε ονομάσουμε, Άγιε, Θεολόγων Ιωάννη ή Δαβίδ των Ελωδών, λαμπαδούχων φαεσφόρων ή εθλεή φοιτητήν, λειτουργών ή θεωρών των μυστηρίων του Θεού. Ασφαλώς, ο Άγιος Ιωάννης είναι γνωστός για πολλά πράγματα. Θεολόγος, υπερασπιστής των εικόνων, φιλόσοφος και υμνογράφος, μουσικός και ποιητής. Στους ίδιους ύμνους βρίσκουμε την απάντηση. Του Θείου ενοιήθη στα απόρριτα, ως Μωυσής διεσάφησα στην μουσική καλλιέργεια. Λυκένησα κοίνγα και διάρκεια, εφραίνησε εκκλησία τα συστήματα και με ρημίδης στη σφέγμαση κατευλαΐζει στα πέρατα. Γι' αυτόν τον λόγο τιμούμε τον Άγιο Ιωάννη και τον έχουμε ως τον προστάτη Άγιο των Ηρωψατών, διότι κληρονομήσαμε τη μουσική του, τους ύμνους του, τα θνέοπνοστα λόγια που έγραψε πριν από 1200 χρόνια. Ως μέλη του Συλλόγου στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, συνεχίζουμε να βελτιώνουμε συνεχώς τις γνώσεις μας προς την θεωρία και εκτέλεση της βυζαντινής μουσικής, με σκοπό να μεταφέρουμε αυτή την όμορφη μουσική παράδοση στις επόμενες γενιές. Πάντα λέμε και πάντα καταλήγουμε στο ότι βασικό μας μέλημα είναι το να προφυλάξουμε τη μουσική μας παράδοση, ώστε να συνεχιστεί στο μέλλον. Είμαι βέβαιος ότι ο πίτιμος συνάδελφος και άτομος του διδάσκαλος κ. Θεοδωρίδης αναγνωρίζει το μέλημα αυτό ως ζωτικό και κοινό μέσα στον ιεροψαλτικό κόσμο και προσφέρεται να παίξει ζωτικό ρόλο στην χώρα μας διαμέσου του αξιώματος του και της αρχιεπισκοπής μας. Ο Archon Georgios Theodoridis γεννήθηκε στην Γερμανία, σε ηλικία 13 ετών μετακόμισε στην Ελλάδα. Αποφοίτησε από το Εκκλησιαστικό Λύκειο της Τίνου. Στη συνέχεια φοιτήσε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και στο διάστημα αυτό άρχισε να μετατράει την βυζαντινή μουσική και να ψάχνει με διάφορους ψάλτες και χοροδίες. Έλαβε επίσης πτυχίο με άριστα βυζαντινής μουσικής και διδασκάλου μουσικής από το Οδείο Εγάλεο στην Αθήνα. Ο κύριος Θεοδωρίδης υπηρέτησε ως πρωτοψάλτης και χωράρχης στην Εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας στην Αθήνα και συμμετείχε και ηγήθηκε αρκετών βυζαντινών χωριών που περιλάμβανε πολλαπλές εκδηλώσεις και ακολουθίες στην Ελλάδα, καθώς και στην Ιταλία και στο Βατικανό. Στη συνέχεια, ο κύριος Θεοδωρίδης ήρθε στην Αμερική, όπου άρχισε να υπηρετεί ως πρωτοψάλτης, οροδός και διευθυντής του Γραφείου Μουσικών Τεχνών στο Καθεδρικό Ναό της Αγίας Σοφίας στην Ουάσιγκτον, όπου βρίσκεται μέχρι σήμερα. Έχει προκληθεί πολλές φορές να μιλήσει, να διδάξει ή να εμφανιστεί σε διάφορα πανεπιστήμια και στη σχολή μας, το Ελληνικό Κολέγιο και τη Θεολογική Σχολή του Τιμίου Σταυρού στο Brookline, Massachusetts. Το περασμένο Ιούνιο, ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Αμερικής Επιδοφόρος του απέλυνε το οφείκιο του Άρχοντος μουσικοδιδασκάλου της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αμερικής, ως αναγνώριση των προσπαθειών και της προσφοράς του για αναπροώθηση της βυζαντινής μουσικής. Μαζί με την ιδιαίτερη αυτή τιμή, ο Σεβασμιότατος διόρισε τον Άρχοντα Γεώργιο Θεοδωρίδη ως τον νέο διευθυντή της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αμερικής.
With the blessing of his eminence, we have gathered tonight in prayer and hymn to honor our patron saint, St. John of Damascus, as well as St. Barbara, Ronya Kola to all who celebrate. The League of Chanters of the metropolis of Chicago is blessed to be named after this great saint of our church from the 7th and 8th century, St. John of Damascus. Who was he, St. John of Damascus? Where does one even begin to start talking about him? Even the hymns of the church we just heard don't know what to focus on. There are so many things to say. We heard in the first set of hymns, what are we to call you, St. John? Theologian, a John the Evangelist, a melodist like David, a torchbearer or a holy guide, or one illumined by the Holy Trinity, a liturgist or the seer of the mysteries of God. Indeed, St. John of Damascus is known for many things: a theologian, a defender of icons, a philosopher, and of course a hymnographer, a musician and a poet. This is confirmed in the same hymns I just mentioned. You beautifully explain divine mysteries in melodic canons and sacred hymns. You, St. John, your words are like honey, rich and sweet, and they bring cheer to the universe. You are a lantern that to those in darkness offers light. This is why we honor St. John in heaven as our patron saint. We inherited his music, his hymns, his divine inspired words. As a Syllogo member, and all the members, we support one another and continue to always improve our knowledge and execution of Byzantine music, and ultimately to pass it down to the future generations. In fact, so many times in our conversations, we discuss how are we going to keep up this tradition. And it's great to see so many young faces, and everybody, but the youngsters here this evening. I am certain our honored guest, Mr. Georgios, who holds the title of the Archon music teacher, knows the answer to this question and will play a vital role in our country and archdiocese. Mr. Theodoridis was born in Germany, having moved to Greece, where he graduated from the ecclesiastical high school of Kinos and was first exposed to Byzantine music. He then attended the University of Athens, and during this time began studying Byzantine music and chanting with various chanters and choirs. He also received an honors degree in Byzantine music and a music teacher diploma from the Conservatory of Galileo in Athens. Mr. Theodoridis served as a protopsalmi and the choir master of St. Barbara's Church in Athens, and was involved in and led several Byzantine choirs that included multiple events and services in Greece, as well as Italy and the Vatican. Mr. Theodoridis then came to the U.S., where he began serving as a protopsalmi, choir master, and the director of the Office of Music Arts at St. Sophia Cathedral in Washington, D.C., where he still currently serves. He has been invited to numerous times to speak, teach, and perform at various universities, including our seminary in Brooklyn. This past June, His Eminence Archbishop of the Divorce of America elevated Mr. Theodoridis to the rank of Archon Musical music instructor of the Greek Orthodox Archdiocese of America, in recognition of his efforts and contributions towards the teaching and promotion of Byzantine music over the past decade. Together with the special honors, His Eminence appointed him as the new director of the Archdiocese School of Byzantine Music, which he previously served in the capacity of the music instructor. As I read over these several times, I was impressed each time about what he's done, a life dedicated to music and to the church in his service. So it's a great honor and joy to have him with us this evening, and we welcome him to the metropolis of Chicago and here to Niles. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά απόψε να σας παρουσιάσω τον Άρχοντα. Ας τον καλωσορίσουμε λοιπόν.